Το οποίο θα τα κάνω με λάχανο. Πάμε να τα κάνεις. Φυσικά. Λοιπόν, τι περιμένεις. Λοιπόν, να σας πω τα υλικά. Πες μου. Πες και μετά θα σε ρωτάω. Καταρχήν θα χρειαστούμε 150 γραμμάρια κοφτό μακαρονάκι, ελαιόλαδο. Χρησιμοποιούμε πάντα ελαιόλαδο στα φαγητά μας. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που στον τόπο μας το έχουμε εν αυθονία. Γύρω στη μισή με μία κούπα θα χρησιμοποιήσω από αυτό. Μισό κιλό λάχανο, ένα μικρό λαχανάκι δηλαδή. 300 γραμμάρια μοσχαρίσιο κρέας, το οποίο το έχω κόψει σε κυβάκια και είναι από το κιλότο, δηλαδή από το μπούτι του βοδινού κρέατος. 2 πράσα, τα οποία τα έχω ψιλοκόψει, 5 κρεμμυδάκια φρέσκα, ένα πράσο το οποίο θα σας δείξω μετά πώς θα το κόψουμε για να κάνουμε τα σκινάκια για να δέσουμε τα μπουκάκια μας, 3 κουταλιές γραβιέρα, ένα κουταλάκι μαϊδανό, ένα κουταλάκι άνηθο, 400 γραμμάρια κονκασέ ντομάτα, ένα ποτηράκι λευκό κρασί, ζωμό βοδινό, τον οποίο μπορείτε να το κάνετε εσείς, θα σας πω στη διάρκεια πώς μπορούμε να κάνουμε, ή θα χρησιμοποιήσουμε πιο εύκολα τον τρόπο του κύβου. Να το ρίξουμε δηλαδή μέσα σε μισό ποτήρι νερό. Και φυσικά αλάτι και πιπέρι. Ξεκινάμε τη διαδικασία, αλλά ρώτησε με κάτι ήθελες να με ρωτήσεις. Θα σας ρωτήσω εγώ στη διάρκεια. Εγώ θέλω να σας πω πάλι ότι σήμερα είναι η Κυριακή, αγαπημένες μου φίλες. Οπότε, ό,τι και να λέει ο Νίκος, μην μαγειρέψετε. Σήμερα θέλω να κάνετε πράγματα που τα θέλετε και όχι πράγματα που πρέπει να κάνετε. Έτσι, ωραία. Απλά τα σημειώνουμε και τα κάνουμε αύριο. Λοιπόν, εγώ έχω κόψει εδώ πέρα το κρέας, είπαμε. Μπορούμε να πούμε και τον Κρεοπόλη να μας το κόψει, αν είναι φίλος μας. Είναι οι καλύτερες δημόσιες σχέσεις αυτές. Να έχεις ένα φίλο Κρεοπόλη. Σου δίνει ψαρά, αγάπη μου. Και ψαρά, αυτό έχει καθαρισμένο γιατί. Αυτό θα το έλεγα όταν θα έκανα ψάρια. Λοιπόν, βάζουμε πιπέρι. Μακριά να μην φτελιζόμαστε. Και αλάτι. Εν τω μεταξύ έχω ανάψει το μάτι. Ρίχνουμε μέσα. Είναι μια πονεμένη ιστορία. Ναι. Και εγώ πληρώνω όσο για να μην μαγειρεύω κάθε μέρα. Αυτό το κάθε μέρα με σκοτώνει. Εσύ πώς αποφάσισες να γίνεις μάγειρας, νέο παιδί? Μεγάλη ιστορία. Καταρχήν εγώ ήμουν στρατιωτικός. Συγγνώμη. Στρατιωτικός. Εκεί απέκτησα το μεράκι. Καμία σχέση, έτσι. Ήμουνα στα μαγειρία. Ήμουν αξιωματικός μισθοτροφοδοσίας. Ήσουν στα μαγειρία χωρίς να ξέρεις ακόμα τίποτα. Όχι. Έκανα οτιδήποτε κάνει ένα σεφ. Δηλαδή ασχολιόμουν με την οργάνωση μιας κουζίνας. Αγόραζα, κοιτούσα στο μανάβι στο Κρεοπόλη τα καλύτερα. Έπαιρνα δηλαδή κάθε μήνα μου δίναν κάποια χρήματα για να ψωνίζω όλα αυτά. Αλλά δεν ήξερα να μαγειρεύω. Και? Ήμουνα μαζί με μάγειρες φυσικά, κάποια παιδιά εκεί πέρα που δείχναν κάποιες συνταγές. Αφού ήμουν αξιωματικός μισθοτροφοδοσίας, είναι και δύσκολο, έτσι. Μισθοτροφοδοσίας. Λοιπόν, τα παιδιά μου δείχναν κάποια φαγητά. Εγώ έπαιρνα μικρά χαρτάκια. Ρίχνουμε μέσα στο κρεατάκι που το σιγαρίζουμε. Μην νομίζεις. Έχω το μυαλό μου. Απλά το κρατάω στο χέρι μου μέχρι να αρπάξει λίγο χρωματάκι, να αλλάξει το χρώμα του, να ασπρίσει λίγο, να γίνει καφετή δηλαδή. Ωραία, οπότε μπορεί να συνεχίσει την ιστορία του. Λοιπόν, συνεχίζουμε την ιστορία. Οι μάγειρες κάνανε κάποια φαγητά, εκεί εμένα μου άρεσαν. Έγραφα σε μικρά χαρτάκια τις συνταγές και τις κολλούσα στα τουλάπια της κουζίνας μου. Ερχόταν οι φίλοι, ρίχνουμε τώρα, συνεχίζω έτσι, πρέπει να ρίξω μέσα τα κρεμμυδάκια. Ρίχτα. Λοιπόν, 5 κρεμμυδάκια είπαμε, έτσι, φρέσκα. Ερχόταν οι φίλοι σπίτι και εγώ τους μαγείρευα. Εκεί ανακάλυψα ότι θέλω να γίνω μάγειρας. Θα πρέπει να είσαι από τους σπάνιους γιους όπου η μαμά ζητάει συνταγή από το γιο. Ναι. Καταρχήν δεν μπαίνω μέσα στην κουζίνα της μαμάς μου. Την κάνω άνω κάτω. Κάποια Χριστούγεννα, κάποιες γιορτές γενικότερα έμπαινα, της έφτιαχνα κάποια φαγητά. Μου φώναζε συνέχεια γιατί λείπω πολλά χρόνια από τις Σέρρες. Από εκεί κατάγομαι. Είδες. Λέω κι εγώ, τόσο λάμδα δικός μας είναι αυτός. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα και τα 2 πράσα και τα σοτάρουμε. Λοιπόν, και όποτε έμπαινα μέσα στην κουζίνα, επειδή λείπω πολλά χρόνια από τις Σέρρες, δεν ήξερα που βάζει τα αλάτια, τα πιπέρια και όλα αυτά τα ξύδια. Έψαχνα εγώ άνω κάτω η κουζίνα και άρχισε να μου φωνάζει. Οπότε δεν ξαναμπήκα μέσα στην κουζίνα. Γιατί καλός μάγειρας είναι αυτός που δεν αφήνει μετά. Έτσι δεν είναι? Όχι, εντάξει. Καλός μάγειρας είναι αυτός που κάνει το φαΐ και το τρώμε. Κοιτάξτε, όλες οι μαμάδες μας κακομαθαίνουν καμιά φορά, έτσι δεν είναι? Όχι καμιά φορά, πάντα. Ωραία. Ειδικά είναι και η δουλειά τους. Απλά, εντάξει, βγάζετε ένα παράπονο με αυτόν τον τρόπο. Μετά τι άλλο κάνουμε? Ρίχνουμε μέσα, αφού τα σοτάρουμε, όχι, αφού τα σοτάρουμε, θα ρίξουμε μέσα, να σβήσουμε με λευκό κρασάκι. Θα βάλουμε, στο τέλος θα βάλουμε τη γραβιέρα, την πήρα εκεί κοντά μου. Ρίχνουμε μέσα 1 κουταλιά μαϊντανό, 1 κουταλιά άνηθο και συνεχίζουμε να ανακατεύουμε. Θα ρίξουμε αλάτι, πιπέρι,
Δεν σημαίνει ότι επειδή αλατοπιπερώσαμε το κρέας δεν θα ρίξουμε και μέσα στο τηγάνι. Αυτό, ναι. Έτσι, γιατί και τα άλλα υλικά πρέπει να τα αλατίσουμε και να τα όπως και αυτή η πατάτα τηγανιτή, ρε παιδί μου, όσο αλάτι και να τις ρίξεις, δεν το κρατάει. Θέλει κι άλλο. Μπουκίτσα και λαδάκι. Λοιπόν, άφιλιο φαΐ, και ρίχνουμε μέσα. Ναι. Θα ρίξουμε μέσα και 3 κουταλιές γραβιέρα. Εγώ με το μάτι ρίχνω. Οι τηλεθεατές, οι φίλοι μας, μπορούν να το μετρήσουν. Και τι άλλο ρίχνεις μετά? Την ντομάτα να υποθέσω. Όχι, την ντομάτα θα τη βάλουμε στο πυρεξάκι. Αυτό είναι η γέμισή μας. Αυτό είναι. Αυτή είναι η γέμισή μας. Λοιπόν, μακαρούνια ξέρουμε όλοι να κάνουμε. Απλά αυτό που θέλω να πω, τα έχω εδώ έτοιμα βρασμένα, είναι ότι χρησιμοποιούμε, είπαμε, 150 γραμμάρια, τα βάζουμε μέσα σε βραστό νερό για 3 με 4 λεπτά. Ωραία. Έτσι? Λοιπόν, εμείς τώρα θα περάσουμε σε διαφημιστικά μηνύματα, θα το συνεχίσει ο Νικόλας μετά, αλλά πρέπει να μας παίρνετε και τηλέφωνο γιατί θα παίξουμε μετά. Είναι Κυριακή, πρέπει να περάσουμε ωραία. Δεν παλεύα το θέμα, βλέπουμε το τρέιλερ, ό,τι γελάμε. Λοιπόν, το έχουμε έτοιμο. Εδώ τη γέμιση. Μάλιστα. Να πω κάτι άλλο τώρα. Παίρνουμε ένα λαχανάκι, πάμε γύρω στο μισό κιλό, το βάζουμε από την κάτω μεριά μέσα σε μια κατσαρόλα, να βράσει, όχι πολύ, να μην διαλυθεί και πιο μπροστά το έχουμε κόψει από κάτω. Και θα δείξω τώρα, αφού βράσει ελάχιστα, πώς βγάζουμε τα φυλαράκια για να κάνουμε τα πουγγάκια μας. Λοιπόν, βγαίνει πάρα πολύ εύκολα. Αυτό είναι για να κάνουμε το πουγγάκι. Και θα δείξω στο πράσο πώς θα το κόψω, μάλλον το πράσο, για να κάνουμε τα κορδονάκια. Στα 4. Θα το δέσουμε κιόλας. Θα το δέσουμε. Α, μάλιστα. Εμένα, σαν τον David Copperfield μου φαίνεται. Όλο αυτό με το λαχανάκι και το πρασάκι. Στα 4 και το βάζουμε και αυτό για μισό λεπτό μέσα σε ζεστό καυτό νερό. Αφού το κόψουμε. Αφού το κόψουμε έτσι, αυτό σιγά σιγά θα μαλακώσει και θα γίνουν κορδονάκια. Ωραία. Λοιπόν, τα αφήνουμε στην άκρη αυτά και πάμε να γεμίσουμε. Παίρνουμε ένα κουταλάκι, βάζουμε από τη γέμιση. Δεν είναι δύσκολο. Δεν νομίζω να έχω κάνει κάτι δύσκολο μέχρι τώρα. Όχι. Λοιπόν, έχω εδώ έτοιμα κορδονάκια. Το μόνο που κάνουμε είναι να το σηκώσουμε έτσι επάνω. Δεν το κρατάω, όχι. Όχι. Γυρνάμε γύρω-γύρω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βοήθεια, αλλά δεν θέλω να. Έτσι πως σε βλέπω κούκλα, δεν θέλω να ελερωθείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και κάνουμε έτσι ένα πουγγάκι. Ήταν δύσκολο. Καθόλου να δείξω δύσκολο άλλο. δεν είναι. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να δείξω κι άλλο. Όχι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε τώρα, παίρνουμε ένα πυρεξάκι, ρίχνουμε μέσα τα μακαρόνια. Και τη σειρά της ντοματούλας. Ναι, τα οποία τα έχουμε βράσει, είπαμε, για 3 με 4 λεπτά. Δεν πρέπει να ψηθούν πολύ για να ψηθούν εκεί μέσα. Ρίχνουμε την ντομάτα. Ανακατεύουμε. Και θα ρίξω μέσα και το ζωμό μας. Τον οποίο μπορούμε να τον κάνουμε και εμείς πολύ άνετα σπίτι. Μπορούμε δηλαδή να βάλουμε να βράσουμε νεράκι μαζί με κοτσάνια από καρότα, μάλλον τις φλούδες, τα οποία τα έχουμε πλύνει πιο μπροστά. Τα κοτσάνια από το μαϊδανό, δεν χρειάζεται να τα πετάμε. Όλα αυτά, με τα κρατάμε στο ψυγείο, μπορούμε να κάνουμε ωραίους ζωμούς. Και να βάλουμε από το χασάπι κόκαλα, τα οποία κάποια ταΐζουμε τα σκυλάκια μας, όπως είδα και το θέμα, και κάποια κάνουμε ζωμούς. Λοιπόν, αυτό συνεχίζουμε τα πουγγάκια, το βάζουμε μέσα στο φούρνο. Και πόσους, για πόσους? Αυτό χρειάζεται 1/4 στους 200 βαθμούς. Μάλιστα. Λοιπόν. Δεν το σκεπάζεις από πάνω, δεν έχει πρόβλημα να αρπάξει. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή δεν θα αρπάξει για τόσο λίγο χρόνο. Λοιπόν, αυτό είναι το φαγητό μας. Παίρνουμε ένα πιατάκι. Βάζουμε. Βλέπετε πώς έχουν γίνει. Έχουν πιάσει και από πάνω χρωματάκι. Παίρνουμε λίγα μακαρόνια. Λίγα κοφτά μακαρονάκια. Τα βάζουμε έτσι σαν βάση. Θέλω να το κάνω αυτό, έχω την περιέργεια. Μπορεί να ακούγεται πολύ δύσκολο, αλλά είδατε πώς το εύκολο να το έκανα, έτσι. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Λοιπόν. Και άμα είναι έτσι εύκολη κουζίνα, μου αρέσει τότε να μαγειρεύω. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Βάζουμε και 2 πουγγάκια. Πολύ ωραία. Εντάξει. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Τέλεια. Όσοι θέλουν το κάνουν σήμερα. Όχι σήμερα. Όσοι θέλουν αύριο. Όχι σήμερα. Αύριο. Εμείς πάντως το προτείνουμε. Προτείνουμε, αλλά σήμερα προτείνουμε επίσης να κάνουμε πράγματα που θέλουμε και όχι πράγματα που πρέπει. Και βασικά το συστατικό, είπαμε, είναι να βάζουμε μεράκι και αγάπη. Σε οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή. Και ακόμα λίγο. Κύριε Νίκο, μας χαρήκαμε που σας είδαμε και σήμερα. Ραντεβού το άλλο Σαββατοκύριακο. Γεια σας. Να είστε καλά. Παίξουμε. Λοιπόν, ακούστε τώρα να δείτε. Η κυρία